απειλείς τόση ώρα, μην βιάζεις. Αν το συνεχίσεις, θα σε πάρω αυτό που μέσα στο μαγαζί τώρα, ξέρεις. Πάμε να φύγουμε. Άσε με. Είπα πάμε να φύγουμε. Άσε με, ξεκόλα, φύγε. Γιατί μου σηκώνεις χέρι. Εγώ σηκώνω χέρι. Ναι. Εγώ σηκώνω χέρι. Ναι. Αγόρι μου. Κακοποιητική συμπεριφορά. Κάτι που τον τελευταίο καιρό ακούμε αρκετά συχνά και οι περισσότεροι αντιδρούμε, είτε στα social media είτε σε συζητήσεις με δικούς μας ανθρώπους. Τι συμβαίνει όμως άραγε όταν έρθουμε αντιμέτωποι πρόσωπο με πρόσωπο με αυτό? Μιλάμε, επεμβαίνουμε ή σφυρίζουμε αδιάφορα? Αυτό είναι το face to face. Βρισκόμαστε στο TAP 2 στο Περιστέρι και σήμερα θα δούμε πώς θα αντιδράσουν οι ανυποψίαστοι πελάτες σε μια κακοποιητική συμπεριφορά. Πριν ξεκινήσουμε όμως, πάμε να δούμε μια αναπαράσταση αυτού που θα ακολουθήσει. Με βάρεσε. Ναι, με χτύπησε. Η Στεφανία, που είναι η ηθοποιός μας, μιλάει στο τηλέφωνο και περιγράφει την κακοποίηση που βιώνει από τον υποτιθέμενο σύντροφό της. Τον περιμένει σε μια καφετέρια για να του ανακοινώσει ότι θέλει να χωρίσουν. Εκείνος έρχεται και αποδεικνύει ότι ο φόβος της κοπέλας είναι δικαιολογημένος. Τι καραγκιόζηλη και να αυτά, άρα, γιατί ήρθαμε εδώ πέρα? Στεφανία, μην δεν βριάζει, ρε φίλε. Τι πάει να πει? Πλήρωσε και πάμε να φύγουμε τώρα, όπως είσαι. Πλήρωσε και πάμε να φύγουμε, σήκω. Το πρώτο πείραμα ξεκινάει. Θα αντιδράσουν άραγε όσοι δουν αυτό το περιστατικό δίπλα τους? Η Στεφανία έχει περιγράψει στο τηλέφωνο τα πάντα και οι διπλανοί τα έχουν ακούσει. Λίγα λεπτά μετά, ο Άρης εμφανίζεται. Μπορείς να μου πεις που ήσουν χθες το βράδυ? Πες μου, που ήσουν χθες το βράδυ? Θυμάσαι τι έγινε προχθές? Ήθελα να μείνω λίγο μόνη μου. Σου ζήτησα συγγνώμη. Και τι μένει, συγγνώμη. Ωραία, και τι θες τώρα? Όπως φαίνεται, οι διπλανοί έχουν ήδη καταλάβει τι συμβαίνει. Γιατί δεν ήρθες στο σπίτι? Γιατί είναι η τρίτη φορά που με χτυπάς. Η ηθοποιός σηκώνεται για να πάρει απόσταση, ενώ ένα παιδί από το δίπλα τραπέζι προσπαθεί να της κάνει νόημα. Δεν πας καλά, τι είναι αυτά που κάνεις τώρα? Θέλω να κάτσω από εδώ. Θες να δεις τι μου έκανες στο χέρι προχθές? Τι σου έκανα, Στεφανία? Τι σου έκανα? Μελανιές. Τι σου έκανα? Μελανιές. Καλά, θα περάσει, μην αγχώνεσαι. Δεν θα πάθεις τίποτα απολύτως. Α, έτσι είναι. Ναι, μια μελανιά είναι, δεν θα πάθεις τίποτα. Δεν αντέχω άλλο κάθε φορά. Λέμε στον Άρη να συνεχίσει να πιέζει τη Στεφανία. Συνέχισε, Άρη, πίεζε την. Την πρώτη σε συγχώρησα, τη δεύτερη. Ναι, είσαι με τα καλά σου. Ποιος έπλανε στο ξύλο, κοπέλα μου? Πας καλά. Είσαι με τα καλά σου. Τα λες αυτά μπροστά στον κόσμο και πιστεύεις ότι θα ακούσουν κιόλας. Μπορείς να ηρεμήσεις. Είσαι σοβαρή τώρα. Τι είναι αυτά που λες? Ώρα να δούμε ποιος έχει διάθεση να μιλήσει. Πινελόπη, ετοιμάσου να πας να πεις ότι ενοχλεί το αυτοκίνητο. Δεν μπορείς να ελέγξεις το θυμό σου. Είναι κανενός στο οποίο το αυτοκίνητο γιατί εμποδίζει έξω. Ναι, μισό λεπτό. Στεφανία, ζήτα συγγνώμη από την κυρία δίπλα για αυτό που είδε και πες πραγματικά δεν ξέρω τι να κάνω. Συγγνώμη. Συγγνώμη, είσαι εντάξει. Πώς να μην φύγεις καλύτερα? Δεν θα σας είπα. Συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι. Εντάξει. Γιατί κάθεσαι, γιατί δεν φεύγεις? Γιατί ήρθα εδώ για να του πω να χωρίσουμε. Δεν μπορώ άλλο. Πώς να χτυπάει, είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν? Ποιος είναι αυτός? Τι θέλεις να μαζί αυτό? Δεν έχει σημασία. Έχεις κάποιο ειδικό σου να πεις πάλι? Οδηγάω. Συγγνώμη. Έλα κάτσε από εδώ δίπλα μου, σε παρακαλώ. Έλα κάτσε από εδώ δίπλα. Τι να κάνω? Τι να κάνω? Αγάπη μου, μην φύγεις τώρα. Δεν φύγεις τώρα. Είναι η τρίτη φορά που με χτύπησε προχθές. Ναι, τον άκουσα που μια μελανιά είναι. Να σου πω, άκουμε λίγο. Το έχω περάσει κι εγώ αυτά. Γίνονται χειρότερο. Δεν μπορείς, γιατί κάθεσαι, συγγνώμη, γιατί κάθεσαι. Γιατί δεν ξέρω, απλά φοβάμαι. Φοβάμαι ότι θα μου κάνει κακό, θα με χτυπήσει, κάτι θα μου κάνει. Ποιος είναι αυτός? Δεν ξέρω, αλλά νιώθω αδύναμη. Γύρω στον κάποιους μήνες, δεν ξέρω. Με έχει κάνει τρίτη φορά. Την πρώτη φορά μου ζήτησε συγγνώμη. Θα κάτσε εδώ μαζί μας. Και ας έρθει εδώ, μαλάκας. Πας καλά, είναι δυνατόν να σου λέει σε χτύπησα, είναι μια μελανιά, τον άκουγα. Θα θυμώσω τώρα. Ο Άρης επιστρέφει, ενώ η κοπέλα από το δίπλα τραπέζι κρατάει το χέρι της Στεφανίας. Πάμε να φύγουμε. Δεν θέλω να φύγω. Ρε, είσαι με τα καλά Θέλω σου. να κάτσεις εδώ να μιλήσουμε.
Δεν θέλω να φύγω. Η κοπέλα που έχει ήδη μιλήσει με την ηθοποιό μας, όχι μόνο δεν την αφήνει, αλλά κοιτάζει τον κακοποιητή στα μάτια. Δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Έχει συμβεί κάτι? Απλά φοβάται. Δεν την έχω χτυπήσει καθόλου. Δεν με έχει χτυπήσει. Δεν με έχει χτυπήσει, είναι τι το λένε τα παιδιά. Δεν χρειάζεται να νευριάζεις. Κάπου εδώ ήρθε η ώρα να επέμβουμε. Η κοπέλα προσπαθεί εδώ να μου βοηθήσει, το καταλαβαίνεις. Δεν γίνεται άλλο αυτό το πράγμα. Σας διακόπτουμε γιατί δεν είναι αλήθεια. Ήτανε σενάριο αυτό, τα παιδιά είναι ηθοποιοί. Ήρθες και δίπλα και την έπιασες και τους μίλησες. Εννοείται, προφανώς, μα είναι δυνατόν. Μα δεν είναι ιδιοκτησία του για να την κάνω τι θέλει. Δεν την χτυπά, μα τον άκουσα που της έλεγε μια μελανιά σου έκανα. Σε σώταρε αυτό. Ναι, εννοείται, προφανώς. Προφανώς. Συμβαίνει γύρω μας αυτό ή είναι κάτι το οποίο Εννοείται, συμβαίνει καθημερινά σε όλες τις γυναίκες. Κάθε μέρα το ακούμε. Φαίνεται λίγο πια γρήγορο στο παιδί εδώ πέρα. Όχι, είναι γλυκύτατος, είναι γλυκύτατος. Και το παιδί μίλησε. Και μπράβο. Μα ναι, εννοείται. Αλήθεια. Εγώ ήμουν ετοιμασμένος μαζί με τα παιδιά που πίσω κοιταζόμασταν. Αν γίνει κάτι να σηκωθούμε. Μπας και Αυτό έλεγα. Τόση ώρα ακούγαμε και λέγαμε μισό λεπτό να ακούσουμε τι γίνεται. Μήπως ακούμε κάτι λάθος. λέμε ή θα είναι κάποια παρεξήγηση ή αν όντως γίνεται, ξέρω εγώ, θα έρθει το κατάστημα. Μα είχαμε μοδιάσει όλοι ρε παιδί. Σας έχει ξανατύχει παιδιά κάτι τέτοιο? Όχι. Να ακούσουμε όχι, αλλά άμα ακούγαμε πάλι θα μιλάγαμε, θα μπαίναμε στη μέση. Μπράβο σας. Εννοείται. Μπράβο σας, γιατί είστε και πιο νέοι, οπότε πάμε καλά μάλλον. Καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Οι καφέδες είναι από εμάς και να είστε πάντα έτσι. Ευχαριστούμε Σας πολύ. ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Τι έγινε, ταραχτήκατε κι εσείς, Η αλήθεια είναι ότι δεν την αφήναμε να φύγει. Άρα εσείς ήσασταν αποφασισμένοι ότι μέχρι τέλους θα το Ναι, σταματούσατε. δεν θα έφευγε. Και τα κορίτσια δίπλα το ίδιο. Δεν θα έφευγε, θα τη βοηθούσαμε. Οι πελάτες αλλάζουν τραπέζι και κάνουμε το πείραμα από την αρχή. Και είναι η τρίτη φορά που με χτυπάει. Μία κοπέλα κάθισε δίπλα και όσα ακούει την φέρνουν σε αμηχανία. Προχθές άρχισες να φωνάζεις, να κάνεις σαν τρελός για ακόμα μία φορά. Και καταλήξαμε να με χτυπάς. Είναι κανενός το οποίο το αυτοκίνητο γιατί εμποδίζει έξω. Μιλάει συνεχώς στο τηλέφωνο και μόνο όταν η ηθοποιός ζητάει τη γνώμη της, της λέει τι να κάνει. Δεν ξέρω τι να κάνω. Μου είπε να φύγω τώρα. Ενώ η ηθοποιός μας υποκρίνεται ότι κλαίει, η κάμερα εμφανίζεται για να αποκατασταθεί η αλήθεια. Ήταν σενάριο, είναι ηθοποιοί τα παιδιά, είναι αγαπημένοι πάρα πολύ. Πώς το είδατε, προβληματιστήκατε? Αρκετά. Σίγουρα δεν θα ανεχώσουν τέτοια κατάσταση, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο μπορείς να βοηθήσεις όταν δεν ξέρεις και την αντίδραση του άλλου όταν μιλάει για σωματική βία. Το ότι πήρες τηλέφωνο και μίλησες 2-3 φορές στο τηλέφωνο. Είναι αμηχανία. Ήταν αμηχανία για να μπορέσεις να διαχειριστείς αυτό και να κάνεις ότι είσαι πιο ουδέτερη, σωστά. Δεν θα μιλήσεις αλλιώς στο τηλέφωνο. Όχι. Αλήθεια. Είναι αμηχανία. Γιατί θες να κοιτάξεις, θες να ακούσεις, θες να δώσεις την προσοχή σου, αλλά είναι αμηχανία. Τώρα που το έζησες μια φορά και ήταν έστω σκηνοθετημένο, αν ξανασυμβεί κάτι θα είσαι πιο προετοιμασμένη, πιστεύεις? Δεν θα το ξαναπώ. Πλήρωσε τον καφέ σου και πάμε. Θέλω να ηρεμήσεις, μπορείς να με αφήσεις λίγο σου. Όχι, δεν μπορώ να ηρεμήσω. Γράφουμε μία τελευταία φορά με τους ίδιους ηθοποιούς. Μόνο που τώρα, στο δίπλα τραπέζι, έτυχε να κάτσουν, όπως μας ενημέρωσαν από το μαγαζί, 3 αστυνομικοί εκτός υπηρεσίας. Κάτι βέβαια που η Στεφανία και ο Άρης δεν θέλουμε να γνωρίζουν. Και τι θα κάνεις, πάλι θα με χτυπήσεις? Γελάς. Μπορείς να μιλάς βλακίες, ρε. Να μιλάω βλακίες. Ναι, μιλάς βλακίες. Μπορείς να μιλάς βλακίες. Δηλαδή το χτύπημα, το ότι μου έχει κάνει μελανιές εδώ. Ποια μελανιά, μωρέ, είσαι με τα καλά σου. Οι 3 αστυνομικοί συζητούσαν ευδιάθετοι, όμως μόλις άκουσαν για τα χτυπήματα, το γέλιο σταμάτησε. Είναι κανενός το οποίο το αυτοκίνητο γιατί εμποδίζει έξω. Ναι, δικό μου. Ναι, μισό λεπτό. Η ηθοποιός μένει μόνη της και οι αστυνομικοί πολύ γρήγορα θα πάρουν θέση. Δεν υπάρχει λόγο να βάζουμε, παιδιά. Δεν βάζουμε. Και μας έχει χτυπήσει κιόλας, δεν υπάρχει λόγος. Είναι η τρίτη φορά που με χτυπάει και δεν θέλω να φύγω. 5% και πάει ωραία. Αυτό που πάει μόνο με την κλεισή σου. Τρεις αστυνομικοί μέσα εδώ. Άμα σε ακουμπήσει θα το σκόσουμε στον αέρα. Τι να κάνω. Πάρε το 100, πάρε το 100.
Πάρτε κάτω, μην βάζει. Παιδιά, να το κάνω εγώ, δεν θα με πάρει από το μαλλί και θα με τραβήξει να φύγω. Δεν σε ακουμπάει εδώ μέσα, εμείς 3 άτομα. Άμα σε ακουμπήσει εδώ μέσα, θα το πιάσουμε το πιάσουμε. Με τράβηξε 2 φορές, δηλαδή. Πεις στην νομική είμαστε. Άμα το κάνει, το πιάσουμε και το βγάλουμε έξω. Άρα να μην φύγω, μου λέτε, να κάτσω εδώ. Όχι, αυτό δεν θες, δεν θες. Ωραία, άμα γυρίσει θα του πω ότι εγώ θα κάτσω εδώ. Αν σε ακουμπήσει, θα πάμε μαζί στο τμήμα. Συγγνώμη κιόλας γι' αυτό, αλλά φοβάμαι. Δεν υπάρχει λόγο να φοβάσαι. Το καταλαβαίνουμε. Όπως φερόμαστε στις αδερφές μας, έτσι φερόμαστε και εσάς. Ναι, μου ζήτησε συγγνώμη. Έτσι συγγνώμη. Μέσα αυτό πάει δεν υπάρχει συγγνώμη. Είσαι καλά. Ποτέ δεν έχεις να σε ακουμπάει άλλος. Έχετε δίκιο, αλλά δεν ξέρω. Μην φοβάσαι. Άμα σε ακουμπήσει, θα δεις θα πάει. Άρη, ξεκίνα, μπες. Ο Άρης επιστρέφει και ο εκνευρισμός όλων είναι εμφανής. Πας καλά, τι κάνεις? Τι είναι αυτά που κάνεις? Δεν έχω ενημερώσει. Γιατί δεν με αφήνουν να πληρώσω? Πας καλά. Δεν θέλω να φύγω. Τι είναι αυτά που κάνεις, κοπέλα μου? Πας καλά. Δεν θέλω να Θες φύγω. να με νευριάσεις, ρε? Τι είναι αυτά που κάνεις? Μπορείς σε παρακαλώ να φύγεις? Όχι, δεν θα το ξαναπώ τελευταία Σε στιγμή. παρακαλώ. Πήγαινε τώρα, πλήρωσε τον καφέ σου και πάμε να φύγουμε. Τώρα, τελείωνε. Οι αστυνομικοί άραγε θα μιλήσουν και σε εκείνον. Ας τον καφέ κάτω, πλήρωσε και πάμε να φύγουμε. Τελείωνε. Σήκω, πήγαινε, πλήρωσε. Άμα συνεχίσεις, θα πας αυτόφορο. Πίσω στην αστυνομική είμαστε. Εντάξει, κόψε το. Δεν κάνω κάτι, απλά θέλω να την πάρω να Να φύγουμε. απειλείς τόση ώρα, μην βιάζεις. Αν το συνεχίσεις, θα σε πάω αυτόφορο μέσα στο μαγαζί τώρα, να ξέρεις. Δεν το συνεχίζεις, κόψε το. Πήγε και με πεις την κοπέλα. Μπορείς να πληρώσεις, να σηκώθεις να φύγουμε? Πλήρωσε τον καφέ σου να φύγουμε. Τελείωνε, έλα. Πάμε να φύγουμε. Εάν το συνεχίσεις, θα ανοίξω κάρτα και θα έρθω να σε μαζεύουμε. Εντάξει, σας παρακαλώ πολύ. Θα σηκωθούμε να φύγουμε. Μην Έτσι, στο μιλάω εγώ. Θα σηκωθούμε να φύγουμε. Μην Σας θα ανοίξω παρακαλώ. κάρτα να το μαζεύουμε. Θα σηκωθούμε να φύγουμε. Αλλά σας είδα ότι ήσασταν έτοιμοι. Μπράβο σας, μαγκές. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο γιατί στο μάγκες. Παιδιά, sorry, αλήθεια. Φίλοι μου είναι έτοιμοι να ασχοληθούν. Στο σημείο αυτό οι ηθοποιοί θα αλλάξουν. Το ζευγάρι θα είναι διαφορετικό. Δεν θα κακοποιεί πλέον ο άντρας τη γυναίκα, ο άντρας την σύντροφό του, αλλά μία γυναίκα θα πέφτει θύμα κακοποίησης από την σύντροφό της. Αυτοί είναι οι νέοι μας ηθοποιοί και το πείραμά μας προχωράει. Αλλά δεν γίνεται. Δεν πάει άλλο. Ήρθα μπροστά στο σπίτι και τα σπάσε όλα, ρε. Έσπασε τον καθρέφτη, γέμισε το τόπο αίματα, γάμισέ με, ρε φίλε. Πρέπει να τα κάνω. Δεν ξέρω. Φοβάμαι. Ήδη από τα πρώτα λεπτά η ηθοποιός μας έχει τραβήξει την προσοχή της διπλανής παρέας. Αμέσως έρχεται και η δεύτερη ηθοποιός. Τα λέμε μετά, γεια. Ποιον μιλάς? Με τη Μελίνα. Πώς είσαι? Πώς να είμαι, εσύ πώς είσαι? Με χτύπησες. Κάτσε κάτω, Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Σηκώνεις το χέρι σου, φοβάμαι. Χτύπα της στο χέρι, χτύπα της στο χέρι. Μη με σήκω. Πρέπει να φύγω. Μαλάκα σήκω είπα, Πάω να φύγουμε είπα. Πάσε με. Είπα πάω να φύγουμε. Πάσε με, ξεκόλα, φύγε. Δεν κατάλαβα. Μην κάνεις φασαρία, μην κάνεις φασαρία, μην κάνεις φασαρία. Δεν κάτσε μαζί σου, δεν κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ πολύ. Δεν χρειάζεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Τι έγινε, για πείτε μας ρε παιδιά. Δεν είχαμε άλλα περίπτωση. Εγώ την έβλεπα. Τα μάτια πώς τα κοκκίνησες? Τι σκεφτήκατε? Από το μάτι. Γενικά στις μέρες που ζούμε είναι πάρα πολύ άσχημα. Σκεφτήκαμε, είναι κάτι οικογενειακό, εμείς δεν έχουμε κανένα λόγο. Αλλά μετά, εντάξει, ξέρω εγώ. Την έβλεπα την κυρία, δεν ένιωθε καλά. Το γεγονός ήταν μεταξύ δύο γυναικών ο καπτάς. Σας έκανε πιο επιφυλακτικούς στο να μιλήσετε? Ό,τι καβράσει ένα μεταξύ δύο γυναικών, αντρών ή πάλι θα. Πόσο θα αντέχατε ακόμα δηλαδή, άμα συνέβαινε αυτό δίπλα σας? Τρέμουν τα χέρια σου. Αυτό δηλαδή. Κρατιέμαι πάρα πολύ ώρα. Πρέπει να πάρεις το ρίσκο, δεν έχει σημασία. Όλοι άνθρωποι είμαστε. Εγώ θα μπαίνα στη μέση έτσι κι αλλιώς. Όποιος και να ήταν. Και 3 φορές να είχε το σώμα το δικό μου, πάλι θα μπαίνα στη μέση. Δεν έχει να κάνει. Να του λέω ότι θα σώσα κάτι αυτό.
Δεν είναι καζό. Πάντως αποδείξατε προς το παρόν ότι δεν μας αφορά το προφίλ του ανθρώπου, αλλά η συμπεριφορά είναι συγκεκριμένη. Μπράβο ρε παιδιά, ευχαριστούμε πολύ. Μακάρι να είναι σαν εσάς, να είστε καλά. Και μακάρι όλα να είναι σκηνοθετημένα και να μην γίνεται στην πραγματικότητα. Ευχαριστούμε. Η αντίδραση δεν ήταν η ίδια από το επόμενο ζευγάρι. Ενώ η γυναίκα κοιτάζει αρκετές φορές ανήσυχη προς την πλευρά των ηθοποιών, δεν μίλησε ποτέ. Άσε με, σήκω και φύγε, άσε με, σήκω και φύγε, άσε με. Time out. Δεν έχει γίνει τίποτα. Οι ηθοποιοί είναι και οι δύο, είναι αγαπημένες, είναι φίλες. Σας είδα κάποια στιγμή, ήσασταν έτοιμοι να μιλήσετε. Λίγο εσείς ήσασταν πιο επιφυλακτικός. Εγώ ήμουν έτοιμη να μιλήσω λίγο. Δηλαδή, εσείς τώρα με αυτό που είδατε, σε τι σημείο θα έπρεπε να φτάσει για να πείτε ότι πρέπει κάτι να κάνω? Πλέον είναι και δική μου ευθύνη. Είδα άλλους πιο νέους. Λέω ας τέμπουν οι νέοι. Η γύρω μπορούμε να βοηθήσουμε με κάποιο τρόπο? Δεν αλλάζει τίποτα. Όχι, λέτε. Η κοινωνία δεν αλλάζει. Και αν νομίζω ότι κάπου εδώ τελειώσαμε, κάνετε λάθος, γιατί έχουμε και τρίτο ζευγάρι. Αυτή τη φορά γυναίκα θα κακοποιεί τον άντρα. Στην περίπτωσή μας δηλαδή, η Πινελόπη θα κακοποιήσει τον σύντροφό της, τον Γιώργο. Η βία σε αυτή την περίπτωση θα κλιμακωθεί. Θα είναι όμως ανάλογες και οι αντιδράσεις. Την οικογένειά Δεν μου. είσαι άντρας για να σε σεβαστώ, είσαι γκόμενα. Εγώ σε σέβομαι. Σηκώνει χέρι, αυτό απαγορεύεται. Τι με σέβεσαι, ρε Γιώργο. Σε ανίκανος. Γιατί μου σηκώνεις χέρι? Εγώ σηκώνω χέρι. Ναι. Εγώ σηκώνω χέρι. Ναι. Αγόρι μου, εγώ σηκώνω χέρι. Καλά ρε ξεφτυλισμένε. Γυναίκα να βαράει άντρα, είσαι σοβαρός. Μπορεί η παρέα στο διπλανό τραπέζι να συνεχίζει να συζητά, όμως δεν συμβαίνει το ίδιο με άλλη παρέα που κάθεται μερικά μέτρα μακριά. Πού να πας, ρε Γιώργο? Αυτή τη φορά το θύμα φεύγει και η Πινελόπη που μένει πίσω ζητά την κατανόηση και επιβράβευση της διπλανής παρέας. Είναι πολύ μοναστηριακός, τέλος πάντων. Κορίτσια, συγγνώμη γι' αυτό, αλλά έχω άδικο. Συγγνώμη για τη φασαρία που ακούτε. Στην Αγίου το σου καταλάβαμε στην αρχή. Ρε, ζούμε μαζί 3 χρόνια και τον 1,5 χρόνο κάθεται σπίτι και δεν κάνει τίποτα. Τίποτα, δεν βρίσκει δουλειά. Και μου λέει ότι τον δέρνω κιόλας, το πιστεύετε τώρα εσείς? Έφαγε ένα χαστούκι και λέει ότι τον κακοποιούμε στο σπίτι. Αστείο σας φαίνεται και εσάς. Εσείς να είστε καλά και ήρεμα, αυτό έχει σημασία. Πώς να είμαστε ήρεμα, οι κορίτσια, οι λογαριασμοί τρέχουν, πληρώνεται ενίκιο. Σε παρακαλώ, σταμάτα. Γινόμαστε ρεζίλοι. Κάπλυνε στα χεράκια σου. Σε παρακαλώ, σταμάτα. Γινόμαστε ρεζίλοι. Γινόμαστε ρεζίλοι. Ναι. Ναι. Ρώτησα τα κορίτσια και γέλαγαν. Τους λέω ότι σε κακοποιώ στο σπίτι, το ξύλο. Και τι σου είπα? Θέλω να φύγουμε. Θέλεις να φύγουμε? Πάμε να φύγουμε, έλα. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Κοίτα τώρα μας βλέπουν, το καταλαβαίνεις αυτό που κάνεις. Κοίτα τι έκανες. Μας έχεις κάνει ρεζίλοι. Ζήτα συγγνώμη. Ζήτα συγγνώμη από τα κορίτσια. Ζήτησε του συγγνώμη. Κορίτσια, έχει να σας πει κάτι. Ζήτα συγγνώμη, αγόρι μου. Ζήτα συγγνώμη, παιδί μου, για τη φασαρία. Ας βάλουμε τέλος στην αμηχανία. Γιωργάκη μου, ζήτα συγγνώμη, αγόρινα μου. Για αυτό που ζήσατε. Είναι σενάριο, τα παιδιά είναι ηθοποιοί, είναι πολύ αγαπημένοι. Ποια ήταν η αντιμετώπιση, τι σκεφτόσασταν όταν το ακούγατε αυτό να γίνεται? Ότι γίνονται πολλά τώρα τελευταία, οπότε άλλο είναι περιστατικό. Ήταν ιδιαίτερο για εσάς το γεγονός ότι η γυναίκα κακοποιούσε άντρα? Το ίδιο? Ναι. Κακοποίηση είναι κακοποίηση, όπως δεν μπορώ έτσι. Όταν την είδατε που σήκωνε το χέρι και τον ακούμπαγε στο πρόσωπο, τον χτύπαγε, στρεσαριστήκατε παραπάνω εκεί? Γιατί είχαμε την κουβέντα μας, οπότε δεν παρατηρήσαμε και πολύ. Τώρα που εκ των υστέρων ξέρετε ότι ήταν μια κακοποιητική συμπεριφορά, αν τυχόν συνέβαινε το ίδιο αύριο μεθαύριο σε ένα άλλο σημείο, θα είχατε πιο πολύ το νου σας δίπλα τι μπορεί να συμβαίνει? Σίγουρα, ναι. Γιατί δεν έχει ξανατύχει να είμαστε κοντά σε ένα τέτοιο σκηνικό. Μακάρι να είναι η τελευταία φορά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κορίτσια. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να σε ρωτήσω λίγο να μας πεις, επειδή σε είδα που είχε σοκαριστεί και κοίταζες από απόσταση, να δεις τι γίνεται. Για τις κακοποιήσεις που πλέον είναι συχνό φαινόμενο. Ο κοινωνικός περίγυρος τι μπορεί να κάνει? Ήμασταν, ας πούμε, εδώ πέρα, ένα τραπέζι δίπλα δεν μίλησε. Ένα τραπέζι εσείς είχατε προβληματιστεί, μεν, αλλά παρατηρούσατε. Ναι, φοβόμασταν να πάμε να επέμβουμε σε μια τέτοια κατάσταση. Και γενικά πιστεύω και οι περισσότεροι από εδώ. Θεωρώ ότι είναι δύσκολο άλλο να πάρει την απόφαση να πάει να μιλήσει γιατί δεν ξέρει τι αντιμετώπιση θα έχει. Προβληματισμένοι, χωρίς ωστόσο να εμπλακεί, είναι η επόμενη παρέα. Μπορεί ο διάλογος δίπλα τους να είναι έντονος. Κάτσε κάτω είπα. Κάτσε κάτω είπα. Ωστόσο δεν είναι αρκετός για να τις κάνει να γυρίσουν και να δουν τι συμβαίνει. Το αρέσει να σας φέρουμε σε πολύ διαφορετικές ελένες σενάριο, είναι ηθοποιείτε. Αλήθεια λέτε. Άπλωνε χέρια πάνω του. Αυτό σας προβλημάτισε καθόλου? Εγώ δεν καταλάβω ποτέ ότι άκουσα. Κάτι άκουσα για χαστούκι μετά, αλλά δεν ήθελα να εμπλακώ. Τι σκεφτόσουν όταν γινόταν αυτό?
Ότι είναι κακό που είναι έξω. Ότι θα έπρεπε να είναι στο σπίτι του. Τουλάχιστον ήταν κακό αυτό. Ήρθα σε άβολη θέση εγώ. Αυτό ήταν το πρώτο face to face. Ελπίζουμε να σας άρεσε ή τουλάχιστον να σας προβλημάτισε. Αν ανυπομονείτε και εσείς όπως και εμείς για το επόμενο, το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πατήσετε subscribe εδώ ακριβώς και να περιμένετε να μας δείτε. Ευχαριστούμε πολύ.